ρόλος ήταν καθοριστικός φυσικά. Ένα και φράζα σε όλο το τραπέζι. Η απόφαση δέχονταν με πολύ σημαντικές διαδικασίες. Ο Λευτέρης πανταχού παρόν σε όλες τις εκδρομές που προσπαθούσε να είναι παρόν, παρόλο που είναι και υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων. Σε αυτή τη δύσκολη φάση με τους χορηγούς μας που αρνούνται και να σηκώσουν το τηλέφωνο. Παρ' όλα αυτά τους κυνήγησε, πήρε δώρα σε όλες τις εκδηλώσεις, τους υπενθύμησε ποιοι είμαστε και τι κάνουμε. Οργάνωσε το ημερολόγιο και τις 2 χρονιές. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τον Λευτέρη. Ελπίζουμε, επειδή δεν θα είναι υποψήφιος, η φετινή χρονιά που θα τον βρει διπλό ή του χρόνου, είναι ήδη διπλός. Να δούμε επιτέλους και την κοπέλα του αυτή, τη γυναίκα, να την δούμε, την κρύβει. Ο Γιάννης ο Αυγερινός, αϊθαρή μέλος του Συλλόγου Ταμείας. Αφήσαμε και αυτή τη φορά το Ταμείο σε σίγουρα χέρια. Δεν είμαστε μέσα, είμαστε καλά, το κρατήσαμε, το βοηθήσαμε. Ελπίζω ότι με τον νέο Δουσίου θα πάει ακόμα καλύτερα. Παναγιώτης ο Φαλαφούτας Αυτάκης. Υπεύθυνος εκδρομικού, ο Κέφης Καράς, μεγάλη φωνή, αδικημένη όμως. Αλλά τα επανέλθει. Και Χατζηδομάου Κώστας ως πρόεδρος του Αγροκόμενου Νοσού. Ίσως το πιο σημαντικό μέλος του Δουσού. Όλα τα λεφτά που λέει ο Ανδρέας. Έχει κρατήσει επαφές με όλους, μιλάει συνεχώς με όλους. Αν έχετε προβλήματα, μην τα συζητάτε με τη γυναίκα σας, πείτε τα βοηθά σου. Η Κουτσοπόλα, θα είναι και στο νέο του σου, να πιστεύω, είναι υποψήφιος. Δεν θα μπορούσε να είναι απόν, γιατί όλη αυτή τη γνώση δεν μπορούμε να την αποθηκεύσουμε κάπου, εντάξει. Πρέπει να είναι. Λοιπόν, να παρουσιάσω καταρχήν τα νέα μέλη. Θα ήθελα απλά τα νέα υποψήφια μέλη του Δουσού που έχουν θέσει υποψηφιότητα για τις εκλογές του Φεβρουάριο. Θα ήθελα απλά, φωνάζοντας το όνομά του, να σηκωθούν, να τους δούνε και τα υπόλοιπα μέλη, ώστε να ξέρουν και φυσιογνωμικά ποιους ψηφίζουν. Αρχίζω έτσι όπως θα έχει το ψηφοδέλτιο. Ο Γιάννης Αποστόλου είναι πρώτος. Ο Γλαρέξ Ευτύχης που δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας σήμερα, πήρα αγκαλιά την τουαλέτα. Ο Δημακόπουλος ο Νίκος. Ο Καλατζής ο Κώστας. Γεια σου Κώστα! Νομική υποστήριξη της διπλού. Ο Καραπούλας ο Χάσος. Ο Παναγιώτης ο Κυριακίας. Ο Κυριακίδης ο Μάκης, και αυτός δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας. Έπρεπε να έρθει από την Πίδανο. Ο Τζίνης ο Κώστας. Νέο μέλος, νέα παρουσία. Ελπίζω να σας βλέπουμε και πιο συχνά και στις εκδηλώσεις μας, ασχέτως της συμμετοχής στους τελείως. Ο Παναγιώτης. Και ο Σάκης ο Παπαδόπουλος Θανάσης, με την χορηγία του Lucky Strike. Να ευχηθώ στο νέο Δουσού, όποιο και αν είναι αυτό, καλή πορεία, καλή δύναμη. Εμείς θα είμαστε εδώ πέρα, το παλιό Δουσού, να βοηθήσουμε σε ό,τι χρειαστεί, να ποντάρετε δηλαδή πάνω μας, και θα τα πούμε και από κοντά σίγουρα
συνάντηση με το εκλεγμένο πλέον νέο του. 19 Φεβρουαρίου είναι οι εκλογές. 19 Φεβρουαρίου. Λοιπόν, επίσης το νέο δοσού κλείνοντας θα ήθελε να προσφέρει ως το ελάχιστο έτσι, το ελάχιστο θα μπορούσε να προσφέρει στο Λόνι για όλη αυτή την παρουσία του όλα αυτά τα χρόνια είναι την ανάγκη της συνδρομής του δωρεάν για την παρουσία του σε όλες τις εκδηλώσεις μας, ευθιώνοντας με μουσική, κέφι. Εγώ προσωπικά είμαστε και φίλοι πριν από το σύλλογο, σωστή. Θέλω να τον ευχαριστήσω τα βάθη της καρδιάς μου γιατί συνεισφέρει, υποστηρίζει με δικό του εξοπλισμό όλα αυτά τα χρόνια και απλά το μόνο που ζητάει είναι χαρούμενες φάτσες και να χοροπηδάνε. Είναι φοβερός. Νομίζω ότι έχει τη θέση που του ανήκει. Είναι ο επίσημος DJ, διασκεδαστής, είναι φοβερός. Ένα χειροκρότημα και ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, θα έχουμε την κοπή της πίτας. Αυτή η πίτα εδώ είναι συμβολική, θα την πάω στο σπίτι μετά. Αυτή μας είναι η άλλη πέρα, η μεγάλη το θάμα, αλλά και αυτή θα την κόψω. Το μαχαιράκι είναι μυστέρι, αυτό δεν είναι. Λοιπόν, να ευχηθούμε με την κοπή της πίτας να έχουμε μια χρονιά χωρίς ατυχήματα, μια χρονιά δημιουργική για το Σύλλογο και ατομικά για τον καθένα, να έχουμε υγεία πάνω απ' όλα, να περνάμε καλά στις εκδρομές, να τολμάτε να έρθετε στις εκδρομές, μην τις φοβάστε, το κόστος δεν είναι, όχι δεν είναι σημαντικό, είναι πολύ σημαντικό, είναι δύσκολο να βρεθούν αυτά τα χρήματα αυτή την εποχή, αλλά πιστεύω ότι αυτό που παίρνουμε από τις εκδρομές, από την συνέβρεσή μας, από τη διασκέδαση τα βράδια, τις ημέρες στον δρόμο, νομίζω ότι είναι πιο πολύτιμο από τα χρήματα που δαπανούμε γι' αυτό. Έτσι, να έχουμε όλοι στην άκρη του μυαλού μας ότι αυτά τα λίγα χρήματα ας τα διαθέτουμε για την παρέα μας, γιατί σε τελική ανάλυση τι μας έχει μείνει, να μας πάρουν και αυτά, δεν μας τα πάρουν. Άρα να κρατήσουμε αντίσταση, να είμαστε ενωμένοι. Πολύ σημαντικό είναι να έχουμε αλληλεγγύη μεταξύ μας και το έχουμε πετύχει. Δεν ξέρω αν η κρίση ή το timing είναι τέτοιο. Υπάρχει αλληλεγγύη μεταξύ μας, τα μέλη βοηθιόνται πάρα πολύ. Μπορεί να μην ακούγεται, αλλά συμβαίνει αυτό. Και αξίζει σε όλους ένα χειροκρότημα και να είμαστε όλοι πάντα καλά.